Βίας να λάβει το λόγο. Διευκρινίζω ότι δεν υπάρχει δευτερολογία. Θα πρέπει να εξαντλήσετε την παρέμβασή σας σε 6 λεπτά. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ορίστε κύριε Παδάκη. Κύριοι συνάδελφοι, με τη σειρά μου να απολογηθώ κι εγώ και να πω ότι δεν έχω ουδεμία κατάθεση στο εξωτερικό και θλίβομαι βέβαια για την απολογία μου, γιατί όπως είπε και σήμερα το πρωί ο πρόεδρος μας, δεν θα υπήρχε αυτή η ανάγκη εάν είχε ληφθεί από το Προεδρείο ήδη η μέριμνα να δοθεί επιτέλους το όνομα του όποιου ή της όποιας συναδέλφου έχει αυτές τις καταθέσεις, όπου τις έχουν, και να μην αναγκαζόμαστε δηλαδή εδώ όλοι να απολογούμεθα, αφού ο ίδιος δεν έχει το θάρρος της γνώμης του να βγει ο ίδιος ή η ίδια να βγει και να το δηλώσει. Εγώ γενικώς είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι ό,τι νόμιμο δεν είναι και ηθικό. Κύριοι συνάδελφοι, συζητούμε σήμερα με την ευκαιρία της επίκαιρης ερώτησης από τους συναδέλφους της Δημοκρατικής Συμμαχίας ένα ιδιαίτερα επίκαιρο θέμα, θα έλεγα, που είναι αυτή η υπαγωγή κάποιων, και δεν είναι βέβαια λίγοι, από ό,τι διαβάζουμε είναι πάνω από 2.000 εκείνες οι επιχειρήσεις οι οποίες έχουν κάνει αίτηση να υπαχθούν στο άρθρο 99 του πτωχευτικού κώδικα, και όλοι εμείς έχουμε γίνει μάρτυρες τέτοιων εταιριών που έχουν υπαχθεί στη συγκεκριμένη διαδικασία, και είναι διάφοροι, είναι αθλητικές, είναι δημοσιογραφικές, είτε καθαρά εμπορικές εταιρείες. Εγώ βέβαια δεν είμαι νομικός. Έχω ρωτήσει όμως, για να ενημερωθώ αν θέλετε περισσότερο, ειδικούς και μη ειδικούς για το συγκεκριμένο θέμα, και αγαπητοί συνάδελφοι, όλοι καταλήγουν στην ίδια διαπίστωση, ότι δηλαδή τα τελευταία χρόνια, βεβαίως λόγω της οικονομικής κρίσης, ας μην τα επαναλαμβάνουμε συνέχεια αυτά, τα άρθρα 99-106 του πτωχευτικού μας κώδικα έχουν εξελιχθεί σε κολυμβήθρα του ΣΥΛΟΑΜ, κύριε Υπουργέ, ή όπως λέει ο Υπουργός της Δικαιοσύνης και το έχει δηλώσει επανειλημμένα, σε όχημα, ακριβώς έτσι λέει, για πολλούς αφαιρέγγιους επιχειρηματίες, οι οποίοι πήραν και στο λαιμό τους αρκετούς ανθρώπους, εργαζόμενους και πιστωτές, και υπαγόμενοι στο άρθρο 99, στην κολυμβήθρα δηλαδή του ΣΥΛΟΑΜ, πέτυχαν την αποφυγή ποινικών και αστικών συνεπειών των πράξεών τους. Και δεν το λέμε μόνο εμείς γενικότερα, αλλά και οι ίδιοι οι οικονομικοί εισαγγελείς μιλούν για καθεστώς ατιμωρησίας όσον αφορά το άρθρο 99 και το γενικότερα τον πτωχευτικό κώδικα, και εξασφάλιση, ένα καθεστώς που εξασφαλίζει το ακαταδίωκτο. Αυτά δηλώνουν οι ίδιοι οικονομικοί εισαγγελείς. Να περιγράψω τη διαδικασία. Τώρα ακούσαμε από τον κύριο τέος εισαγγελέα, τον κύριο Μαρκογιαννάκη, ότι υπάρχουν, λέει, και εξειδικευμένα δικηγορικά γραφεία. Όλοι εξειδικευόμαστε τώρα, λοιπόν, οι οποίοι ξεκινούν αυτές τις διαδικασίες, πάνε, κάνουν την αίτηση κτλ. Μπαίνει δηλαδή όλο το σύστημα σε μια διαδικασία κουραστική, χρονοβόρα, γραφειοκρατική, και η οποία, κύριοι συνάδελφοι, είναι μόνο προς όφελος του οφειλέτη. Και
το τονίζω αυτό γιατί δεν είναι τυχαίο ότι με το νόμο όπως ίσχυε πριν από το 99, δηλαδή όταν ίσχυε το άρθρο 44, όλες οι απαιτήσεις των εργαζομένων που είχαν δημιουργηθεί κατά την τελευταία διετία πριν από την πτώχευση, καθώς και οι αποζημιώσεις, οι διεκδικήσεις από τις αποζημιώσεις ικανοποιούνταν κατά προτεραιότητα. Τώρα, κύριε Υπουργέ, με το άρθρο 99 οι απαιτήσεις των εργαζομένων και του δημοσίου βεβαίως περιορίζονται στο 1/4. Κοινώς ούτε οι πιστωτές ούτε οι εργαζόμενοι εξασφαλίζονται, παρά μόνο εξασφαλίζονται κάποιοι επιχειρηματίες που ίσως δεν φρόντισαν για την καλή οικονομική κατάσταση των επιχειρήσεών τους και η σημερινή βέβαια οικονομική συγκυρία συντελεί σε μέγιστο βαθμό στην πτώχευση, να βάλουν δηλαδή λουκέτο στην επιχείρησή τους. Οι επιχειρήσεις που καταφεύγουν, κύριοι συνάδελφοι, στο άρθρο 99 εν ολίγης προσπαθούν στην ουσία να πάρουν παράταση ζωής και να μην κατασχεθούν περιουσιακά στοιχεία. Στην πράξη το αποτέλεσμα δείχνει ότι συχνά η σχετική διαδικασία λειτουργεί. Δεν λειτουργεί υπέρ των εταιριών, των εργαζομένων και των πιστωτών, αλλά μόνο υπέρ των βασικών μετόχων, οι οποίοι κερδίζουν τον απαραίτητο χρόνο για να ξεφύγουν. Δυστυχώς, ελέγχθηκε προηγούμενα, το επαναλαμβάνω και εγώ, λίγες, ελάχιστες αν θέλετε επιχειρήσεις ανακάμπτουν. Παρακαλώ κύριε Πρόεδρε, 1 λεπτό και τελειώνω. Και αρκετές εταιρείες καταλήγουν στην πτώχευση και στον επιχειρησιακό θάνατο, ενώ οι υπάλληλοι διεκδικούν τα χρήματά τους, δυστυχώς στο δικαστικό διηνεκές δεν τα παίρνουν ποτέ. Αυτή είναι η σκληρή πραγματικότητα και το οδυνηρό αποτέλεσμα των αποτυχημένων πολιτικών του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας. Εμείς θεωρούμε ότι η διαδικασία συνδιαλλαγής δεν αποτελεί μια μορφή ανάνυψης του ασθενή εταιρείας που βρίσκεται σε κόμμα, αλλά μια μορφή καθυστέρησης της πτώχευσης. Εμείς δεν συμφωνούμε με τη μορφή αλλά και τους ειδικούς σκοπούς που επιτελεί ο νόμος μέσω αυτών των άρθρων. Η πολιτεία για μας οφείλει άμεσα να οχυρώσει το εμπορικό μας δίκαιο και κατ' επέκταση το δίκαιο της συνδιαλλαγής, ούτως ώστε να εξελιχθεί και να εξευρωπαϊστεί σε πραγματικά ευρωπαϊκά δίκαια πρότυπα. Προτείνουμε λοιπόν άμεση επανεξέταση και αλλαγή του υφιστάμενου νομικού πλαισίου, γιατί τα τροτά σημεία του είναι πάρα πολλά. Προτείνουμε άμεσο ορισμό ξεκάθαρων προϋποθέσεων. Πρώτον, υπαγωγή στον νόμο, και δεύτερο, διασφάλιση των εργαζομένων και του δημοσίου, και βεβαίως την ταχύτερη διεκπεραίωση των σχετικών διαδικασιών, γιατί έτσι θα αποφεύγονται οι παρενέργειες και οι καταχρήσεις που βλάπτουν και τα άτομα αλλά γενικότερα και την κοινωνία. Ιδού λοιπόν κύριε Υπουργέ ένα νομοθετικό πεδίο δόξης λαμπρό. Ευχαριστώ.